Σάκια μας κάθε Σάββατο και κάποιος του φέρνει έναν κατάλογο ενός οίκου δημοκρασιών που είχε ένα πάρα πολύ πλαστό παρθένι. Βέβαια δεν το έχουμε καταλάβει περισσότεροι. Και έξαλλος του πετάει κάτω το κατάλογο και λέει: «Μα δεν το βλέπετε πως είναι ψεύτικο?» Λέει: «Πώς είναι δυνατόν η σκιά και το φως να πέφτει από την ίδια πλευρά?» Άρα αυτός που αντιγράφει δεν καταλαβαίνει τι αντιγράφει. Δηλαδή δεν υπάρχει ο κόπος πίσω από αυτό, δεν υπάρχει καμία έννοια δημιουργικότητας, καμία σκέψη πίσω από αυτό. Και νομίζω στον κάθε καλλιτέχνη, ναι, αυτό πρέπει να βλέπεις. Πόσο καταλαβαίνει τελικά τι είναι αυτό που αντιγράφει ή πόσο το έχει κατανοήσει από πίσω. Γιώργο, εσύ, τι γνώμη για το ίδιο θέμα? Ναι, το πώς, ή μάλλον πες μου εσύ, πώς ενσωματώνεις τις επιρροές από τα πράγματα που έχεις δει και το κάνεις κατά δικό σου? Θα ξεκινήσω από δηλαδή, πώς να πω, το πω αλλιώς. Θυμάμαι τον Τάκη που έλεγε «Θα σε ρωτάνε οι δημοσιογράφοι και θα λες αυτό που θες να πεις». Άρα του λέει ο Μάρτης αυτό. Ξεκινάω να πω πρώτα απ' όλα για το βιβλίο. Επειδή άκουσα 2-3 πράγματα και κάπου τα σημείωσα στο μυαλό μου.